Είναι τα δύο, κοιτάξτε, κύριε Σαφάνη, γι' αυτό και όλα ζητάω για να μιλήσουμε. Είναι τα δύο θέματα τα τεράστια που αντιμετωπίζουμε. Τα σου πήγαν σε όλη την Ελλάδα και ειδικά στην Πελοπόννησο. Νομίζω ξέρουμε όλοι ότι η Πελοπόννησος φλέγεται κατά μια παλιά ελληνική ταινία. Δεν υπάρχουν βασικές υποδομές διάθεσης των απορριμμάτων. Ο Δήμος, ο δικός μας, όπως και πολλοί άλλοι Δήμοι στην Πελοπόννησο, δεν έχουν νόμιμο τόπο διάθεση των απορριμμάτων τους. Εδώ και 1,5 χρόνο υπάρχει μια τεράστια συζήτηση όσον αφορά το σχέδιο της περιφέρειας που είχε αναλάβει την διαχείριση, το σχέδιο του ΣΔΙΤ. Υπάρχουν προτάσεις από την κυβέρνηση για μια άλλη πρόταση διαλογής στην πηγή. Με αυτά και με αυτά, σημασία έχει ότι εδώ και 1 χρόνο περίπου ο Δήμος μας και άλλοι Δήμοι, ο Δήμος των Σικιονίων, να μην λέμε ονόματα, πάρα πολλοί Δήμοι, δεν έχουν πού να πάνε τα απορρίμματα. Αυτό που γίνεται τώρα είναι ότι με βοήθειες όμορων Δήμων και μη όμορων προσπαθούμε να λύνουμε το πρόβλημα, να το ψευτολύνουμε, γιατί δεν μπορούμε να δώσουμε λύση. Θα σας πω μόνο ότι το καλοκαίρι εμείς χρειαζόμαστε περίπου 10 πραγματοφόρα την ημέρα και δεν μπορούμε παρά να διαθέτουμε γύρω στα 4. Μπορεί ίσως να καταλαβαίνει ο κόσμος πόσο σημαντικό είναι αυτό και τι εννοούμε. Βέβαια, ο κόσμος δεν ενδιαφέρεται για το τι συμβαίνει, ενδιαφέρεται για αυτό που βλέπει. Και εκεί θα ήθελα να πω ότι μέχρι να βρεθεί λύση στο κομμάτι της διαχείρισης, γιατί γίνονται πάρα πολλές συζητήσεις, οι δήμαρχοι έχουν πάει δύο φορές στο Μαξίμου, ο Φόντσα, που είναι φορέας διαχείρισης τριών αποβλήτων, συνεδριάζει συνεχώς, οι δήμαρχοι έχουμε συνεχή πλάνα. Το θεωρητικό κομμάτι πάει καλά, ο Δήμος μας έχει ετοιμάσει το τοπικό σχέδιο διαχείρισης απορριμμάτων, αλλά πρέπει να καταλάβει ο πολίτης, ο Δημότης, ότι πρέπει να δώσει τεράστια σημασία στην ανακύκλωση. Η ανακύκλωση είναι κάτι το οποίο μπορεί να δώσει πολύ μεγάλη λύση στο πρόβλημα. Τουλάχιστον 60% των απορριμμάτων μας είναι ανακυκλώσιμο. Αν βάλουμε και την κομποστοποίηση μέσα, επειδή είμαστε αγροτικός δήμος, μπορούμε να την, ακόμα και μόνοι μας, να την πραγματοποιήσουμε. Μπορούμε τους 10.000 τόνους που έχουμε απορρίμματα περίπου κάθε χρόνο να τους κάνουμε 2 και 3. Και τότε εμείς οι ίδιοι θα επωφεληθούμε και θα καταλάβουμε τη σημασία της προσπάθειας αυτής. Δυστυχώς, βέβαια, για την ανακύκλωση ο κόσμος είτε δεν είναι ενημερωμένος εδώ και πάρα πολλά χρόνια, είτε δεν έχει ασχοληθεί ποτέ. Με αποτέλεσμα να βλέπουμε ότι ο Δήμος μας, όπως και πολλοί άλλοι Δήμοι, δεν προσεγγίζουν σε ποσοστό ούτε το 7%. Πρέπει όμως κάποια στιγμή να αλλάξουμε, γιατί κάποια στιγμή, όπως είπα και με το θέμα του νερού, πρέπει να είμαστε υπεύθυνοι των πράξεών μας. Πρέπει τα πράγματα να βελτιωθούν. Νομίζω ότι εμείς θα ξεκινήσουμε μια τεράστια καμπάνια ή θα καταθέσουμε μια πρόταση στο ΕΠΕΡΑ με στόχο τη διαλογή στην πηγή, με στόχο την ανακύκλωση και κομποστοποίηση. Αύριο, Τετάρτη, έχουμε και Επιτροπή Διαβούλευσης για να εξηγήσω στον κόσμο ένα ολοκληρωμένο πλάνο που έχουμε και μια μικρή τροποποίηση που θα κάνουμε στο τοπικό σχέδιο διαχείρισης προς αυτό το τομέα. Πιστεύω ότι αν βοηθήσει ο κόσμος θα πάμε καλά. Μέχρι όμως να δοθεί η οριστική λύση, είτε μέσω ΣΔΙΤ, είτε μέσω της αποτελεσμένης διαχείρισης, είτε μέσω και των δύο διαδημοτικών συνεργασιών, τα πράγματα θα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Θα είναι πολύ δύσκολα.